όταν μετά από 35 χρόνια πορείας μέσα στην πολιτική, μέσα στην κοινωνία, έρχεται ένας σοφός της δημοσιογραφίας και όχι μόνο και επιβεβαιώνει αυτά που από την ψυχή του βγάζει, επιβεβαιώνει αυτά που επί 35 χρόνια έλεγα λαϊκό παιδί, είμαι λαϊκιστής, δεν είμαι, για 35 χρόνια δεν μπορεί να είναι κανένας λαϊκιστής. Ο ίδιος ο Θεός να κατέβει στη γη δεν μπορεί να είναι λαϊκιστής. Αυτό είναι ένα στα συν της 35χρονης μου πολιτικής πορείας και τον ευχαριστώ. Σε αυτό το σημείο βάζω μια ανωτελεία και λέω ότι ο 21ος αιώνας, όπως είπε ο κ. Χατζηνάκος, που εγώ πάντοτε διάβαζα τα δοκίμια του και τα άρθρα του, δεν έβαζα ταμπέλες, γι' αυτό και κρατήθηκα 35 χρόνια πρώτος ανάμεσα σε άξιους όλων των κομμάτων πολιτικούς. Ο 21ος αιώνας είναι ένας αιώνας, όπως είπε, της τέχνης, της έρευνας, θα συμπληρώσω και μία λέξη ακόμη, θα τη συμπληρώσει και αυτός, καινοτομίας, μιας καινοτομίας που είμαστε αιώνες πίσω, διαχρονικά τα τελευταία 20 χρόνια όλες οι κυβερνήσεις μιλάνε για καινοτομία. Σήμερα έχουμε να διανύσουμε διαχρονικά μέσα από τα δοκίμια του, μέσα από την εμπειρία της ζωής, από τη ζωή, εδώ ιδιαίτερα στη Βόρεια Ελλάδα, τον πολιτισμό μας, την τέχνη, θα έλεγα δύο χυμήλια πολιτισμού που είναι το Άγιο Όρος και είναι και ο Όλυμπος. Εμείς ως Σήμα Κατερδεθέν είχαμε μέσα στο πρόγραμμά μας να αναδείξουμε πολιτιστικά τον Όλυμπο, δεν πρόλαβα, ήταν στα θέματα της περιφέρειας και μέσα στους ημίθεους του Ολύμπου θα κατάξω και το Μέγα Αλέξανδρο, ποτέ δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Το τι πιστεύουμε δεν έχει σημασία, το τι πιστεύουν οι ξένοι για το Μέγα Αλέξανδρο, και θα έλεγα ότι έστω με πολλά πειρά εναντίον του προσώπου μου, επί 10 χρόνια ήμασταν ο μόνος φορέας που έκανε μία απλή τιμητική εκδήλωση για το Μέγα Αλέξανδρο. Η ελληνική πολιτεία διαχρονικά δεν έχει κάνει ούτε μία εκδήλωση. Τώρα τους λόγους δεν είναι η ώρα. Όλοι γνωρίζουμε το τι γίνεται στα εθνικά μας θέματα. Και πάλι θέλω να τον ευχαριστήσω. Προχωράμε για τα κοινά μας θέματα. Λυπάμαι που δεν μπόρεσα να μείνω λόγω των γεγονότων και των εξελίξεων, πρέπει να φύγω στην Αθήνα, αλλά ήθελα πολύ να μείνω και να συζητήσω με φίλους διαφορετικών πιθανών απόψεων του κυρίου Χατζηνάκου, γιατί άλλο να τα λέει ένας θεωρητικά και άλλο να τα πει ένας που 10 χρόνια τα έζησε μέσα από την ομαρχία και μέσα από την περιφέρεια. Κλείνω. Θα σταθώ στα λόγια του τότε πρωθυπουργού του κυρίου Σιμίτη το 2010 στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, που είπε «Εσείς στη Βόρεια Ελλάδα και ιδιαίτερα στη Θεσσαλονίκη είστε μίζεροι». Είναι αδιανόητο να μην μπορούμε να συμφωνήσουμε για θέματα κοινά που αφορούν όλο το λαό της Θεσσαλονίκης.